града Иерусалима. Για να μεταφέρω σε όλους σας την ευλογία των πανσέπτων προσκυνημάτων της Αγίας Γης, στο Παναγίο Τάφο, το σπήλιο της Βιθλεέμ και όλων των προσκυνημάτων. Чтобы привести вам благословение Святой Земли, благословение гроба Господня, также Вифлеемской скалы. Και θα ήθελα να σας μεταφέρω επίσης τις ευλογίες του μακαριωτάτου Πατριάρχου Ιεροσολύμων Θεοφύλου, ο οποίος χαιρετάει την ιεραρχία και το κλήρο και του λαού της Ρωσικής Εκκλησίας. А также благословение патриарха Иерусалимского Теофила и благословение всего вашего священства и всех братьев и сестры православной российской земли. Η μαρτυρία της τσαρικής οικογενείας είναι μάθημα για όλους τους Ορθοδόξους πιστούς σε όλο τον κόσμο. Πώς πρέπει να είμαστε πιστοί στα ιδανικά και στις αρχές της Ορθοδόξου πίστεως. Великомученическая смерть царской семьи является для нас уроком православия, уроком силы православия, той, которой обладала царская семья. Σήμερα ο κόσμος έχει ανάγκη από αυτό το παράδειγμα των μαρτύρων, των αγωνιστών υπερπίστεως και πατρίδος. Сегодня весь народ православный всей земли нуждается в таких примерах, в примерах верия, правоверия и то, что мы можем сделать во имя Господа нашего. Το μήνυμα που ήθελα να σας μεταφέρω εκ μέρους της μαρτυρικής εκκλησίας των Ιεροσολύμων σε εσάς και σε όλους που μας ακούνε μέσα από τα τηλεοπτικά κανάλια, το μήνυμα που σας μεταφέρω για όλους τους Ρώσους, να μείνετε πιστοί στην Ορθοδοξία και στην Εκκλησία μας. Я хочу от всего лица православия, именно Церкви Иерусалимской, привести вам, русскому православному братскому народу, чтобы вы всегда оставались верными нашей вере, Иисусу Христу, Господу нашему. Όταν έρχεται κανείς στη Ρωσία, αισθάνεται ότι βρίσκεται σε ένα ευλογημένο τόπο. Όπου να πας, βλέπεις εκκλησίες, βλέπεις καμπάνες να χτυπάνε, βλέπεις λειτουργίες να τηρούνται. Η Ρωσία είναι ευλογημένος τόπος και ζητώ από εσάς να διατηρήσετε αυτή την παράδοση και αυτή την παρακαταθήκη που πήρατε από τους πατέρες σας. Когда я приезжаю на благословенную православную российскую землю, православие чувствуется везде. Эти прекрасные храмы, звон колоколов, литургии, которые происходят на вашей земле. Я прошу вас, оставайтесь верными и будьте всегда вместе с нами, и мы все братья во православии. Σε αυτή τη νύχτα που φωτίζεται με τις ευλογίες των μαρτύρων, ας ευχόμαστε όλοι μαζί για την ειρήνη στη Μέση Ανατολή, για τους χριστιανούς που αντιμετωπίζουν πολλά προβλήματα εκεί, για την ειρήνη στην Παλαιστίνη και στην μαρτυρική περιοχή μας. Я прошу вас в эту святую ночь ваших молитв для мира во всем мире в Средней Азии, а также в Палестине и святых землях. Να ευχηθούμε επίσης για την ειρήνη στην Ουκρανία. Η Ουκρανία που έδωσε στην Εκκλησία πολλούς Αγίους. Ευχόμαστε να φέρει ο Θεός την ειρήνη στην Ουκρανία. Προσευχόμαστε γι' αυτό. Так помолимся Господу нашему, чтобы пришел мир и на святой украинской земле, которая дала нам стольких святых. Так сделает Господь так, чтобы и там был мир. Ευχόμαστε ο Κύριος να φέρει την αγάπη και την ειρήνη σε όλο τον κόσμο. Παρακολουθείτε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Παντού υπάρχει βία. Παντού σκοτώνονται και αδικούνται οι άνθρωποι. Εμείς σαν Ορθόδοξοι προσευχόμαστε για όλο τον κόσμο. Είμαστε άνθρωποι της αγάπης και της ειρήνης, διότι ακολουθούμε το παράδειγμα του Χριστού μας και της Παναγίας μας και των μαρτύρων μας. Как вы видите и слышите, сегодняшний день в мире царит гнев, царит насилие и убийство. Но мы православные люди и православие, мы всегда были против гнева, против убийства и против войны. Так давайте помолимся за то, чтобы мир был всегда, во всем мире. Σας ευχαριστώ, σεβασμιότατε
για την πρόσκλησή σας και για τη μεγάλη τιμή που με κάνατε σήμερα να είμαι μαζί σας σε αυτή την πανήγυρη και σε αυτή την ευλογημένη γιορτή. Я хочу выразить свою благодарность вам, Ваше Преосвященство, за ту самую честь, которую вы оказали мне сегодняшний день находиться в этом святом месте, в этот святой день. Σήμερα σεβασμιότατε, είμαστε σαν Μέγα Σάββατο, με τα αναμένα κυριά στα χέρια. Το φως του Χριστού, αυτά τα κυριά συμβολίζουν το φως του Χριστού που ανάβει το σκότη του κόσμου. Сегодня мы находимся как в день субботы, когда люди все находятся зажженными свечами. Тогда Господь делает так, чтобы всегда был мир на этом. Много лет, χρόνια πολλά. Много лет.